Ας γινόμουν εγώ το πρώτο θύμα. Έφτασε η ώρα, Αρχιμανδρίτα. Τι θέλεις να πεις? Το γένος ετοιμάζεται από καιρό. Μια μυστική εταιρεία απλώνεται και δένει όλους τους Έλληνες για το μεγάλο ξεσηκωμό. Μίλα εξάστερα. Πες μου. Μπορείς να κρατήσεις ένα μυστικό με κίνδυνο τη ζωή σου? Μπορώ. Δεν θα ρωτήσεις ποτέ ποια είναι η ώρα τους αρχή που κατευθύνει τα πάντα? Όχι. Ορκίσου. Ορκίσου. Ορκίζομαι ενώπιον του αληθινού Θεού ότι θέλω είμαι επί ζωής μου πιστός εις την εταιρείαν κατά πάντα. Κάθε στιγμή χιλιάδες Έλληνες λένε μαζί σου αυτόν τον όρκο. Ορκίζομαι ότι θέλω τρέφει στην καρδιά μου αδιάλακτο μίσος εναντίον των τυράννων της πατρίδος μου. Θέλω ενεργεί κατά πάντα τρόπον προσβλάβηντον και αυτόν των παντελή ολεθρόντων. Ορκίζομαι ενώπιον του αληθινού Θεού ότι θέλω είμαι επί ζωής μου πιστός στην εταιρεία κατά πάντα. Ορκίζομαι ότι θέλω τρέφει στην καρδία μου αδιάλακτον μίσος εναντίον των τυράννων της πατρίδας.